ακούγεται παράξενο, ωστόσο η περίπτωση μητέρας και κόρης από την Πολωνία που παντρεύτηκαν τους αγαπημένους τους την ίδια ημέρα είναι γεγονός. Πρόκειται για γαμήλια τελετή που πραγματοποιήθηκε στο Δήμο Χερσονήσου και που όπως φαίνεται αποτελεί τη νούμερο ένα είδηση των τελευταίων ημερών. Είχαμε κάτι πάρα πολύ ωραίο προχθές, παντρεύτηκε μία κόρη και μία μητέρα ταυτόχρονα, το οποίο ήταν από την Πολωνία, το οποίο ήταν πάρα πολύ όμορφο. Πήγα κάτω και μου λένε έχουμε δύο γάμους, λέω πολύ ωραία, και παντρεύω την κόρη και μετά έχει μία κυρία, λέει είναι η μητέρα της νύφης. Ήταν πολύ συγκινητικό για τη μητέρα να παρευρίσκεται στο γάμο της κόρης και της κόρης της μητέρας ταυτόχρονα στον ίδιο χώρο. Με τα παιδάκια τους, εγγονάκια τους κλπ. Αυτές είναι πάρα πολύ όμορφες εικόνες. Χάρη της δυνατότητας που δίνεται σε ενδιαφερόμενους μελόνυμφους σε όλο τον κόσμο, ο Δήμος Χερσονήσου αποτέλεσε για μία ακόμα φορά το επίκεντρο με φόντο το χρυσοφόρο γαμήλιο τουρισμό. Γάμοι άλλοτε σε γιότ και άλλοτε επιστρατεύοντας, άλογα, άμαξες, λιμουζίνες, ακόμα και ελικόπτερο, είναι τα χαρακτηριστικά των γαμήλιων τελετών που έχουν κάνει θράψη στο εξωτερικό, όπως εξηγεί και ο Αντιδήμαρχος Τουρισμού Ευθύμης Μουντράκης. Εμείς τα τελευταία χρόνια έχουμε προσκαλέσει ειδικά γραφεία, λέγονται wedding organizers, wedding planners, που τους δείχνουμε το Δήμο μας, τους ξαναγούμε, τους δείχνουμε όλες τις δυνατότητες που έχουν, γιατί έχουμε απεριόριστες δυνατότητες. Μπορούμε να κάνουμε γάμους από ελικόπτερα μέχρι καταδύσεις, μέχρι άλογα, άμαξες, με άλογα, οτιδήποτε μπορεί να ζητήσει κάποιος επισκέπτης. Μπορούμε να καλύψουμε όλες αυτές τις ανάγκες. Σκοπός της δουλειάς που έχει γίνει εκ μέρους του Δήμου, σύμφωνα με τον κύριο Μουντράκη, μελόνυμφοι από χώρες του εξωτερικού να γνωρίσουν το νησί και να γίνουν κοινωνοί της κριτικής φιλοξενίας, καθώς και να ανακαλύψουν όμορφους χώρους, κυρίως εξωτερικούς, ιδανικούς για την τέλεση γάμων, με απότερο σκοπό φυσικά την προώθηση της περιοχής αλλά και της Κρήτης γενικότερα ως γαμήλιο προορισμό. Το τοπικό διαβατήριο το βγάλαμε για αυτό ακριβώς το λόγο. Ο σκοπός του ήταν ακριβώς αυτός, να δείξουμε αυτούς τους ανθρώπους, όπως και σε επαναλαμβανόμενους επισκέπτες, ότι σεβόμαστε αυτή την επιλογή που κάνουν. Πρέπει κάποτε να πούμε και εμείς ευχαριστώ σαν δημοτική αρχή, σαν κράτος, σαν φορέας, και να πούμε πέρα από τον πολίτη, τον επιχειρηματία, που κακά τα ψέματα εξαιτίας του επιστρέφει ξανά και ξανά και ξανά στον τόπο μας, είναι η φιλοξενία, είναι η ζεστή επαφή, επικοινωνία που έχει με τον τόπιο που τον κάνει και επιστρέφει, εκτός από τις υποδομές και την ομορφιά του τόπου μας, είναι το ελάχιστο που μπορεί να κάνει μια δημοτική αρχή, να πει το αναγνωρίζω, και εφόσον έχεις έρθει 10, 20, 30 χρόνια στο Δήμο Χερσονήσου ή εφόσον επέλεξες να παντρευτείς εδώ, σε θεωρώ έστω και με τον τρόπο αυτό δημότη, σε θεωρώ ντόπιο, σε θεωρώ άνθρωπο δικό μου. Ανάλογο το σκηνικό που επικρατεί και στο Δήμο Ρεθύμνου, με τους ηθήνοντες να έχουν μπει για τα καλά στο νόημα του γαμήλιου τουρισμού ήδη από το 2007, απολαμβάνοντας πλέον τους καρπούς του δημοφιλούς τουριστικού προϊόντος. Ο γαμήλιος τουρισμός έχει αυξηθεί κατακόρυφα και πλέον όλοι οι επαγγελματίες του τουρισμού έχουν συνειδητοποιήσει και έχουν στοιχεία πάνω στο πόσο ωφέλιμο είναι το κομμάτι του γαμήλιου και ρομαντικού προορισμού στο όλο πακέτο της ωφέλειας του τουρισμού στον τόπο μας. Και όχι μόνο αυτό, το ενδιαφέρον πλέον δεν ανοιχνεύεται στο κομμάτι των γαμήλιων τελετών, αλλά και στις ανανεώσεις όρκων. Και όχι μόνο γάμους πια, αλλά και ανανεώσεις όρκων, που είναι ακόμα πιο πολύτιμο, διότι έρχεται πια όλη η οικογένεια, πλαισιώνει την ανανέωση των όρκων, των γονέων, και έτσι λοιπόν καταλαβαίνετε ότι αυτό είναι ένας προορισμός χωρίς επιστροφή, είναι ένας μονόδρομος σε κάτι όλο και καλύτερο, κάτι που έχει προσφέρει σε όλη την αλυσίδα την οικονομική ενός τόπου.